Στο σημερινό επεισόδιο θα επισκεφθούμε ένα φυσικό φαινόμενο στην περιοχή του Σιδηροκάστρου Σερών, όπως επίσης και ένα βωμό του θεού Απόλλωνα στο μαύρο βράχο Σιδηροκάστρου. Μείνετε μαζί μας για να γνωρίσετε τους καταράκτες ζεστών νερών στο μαύρο βράχο Σιδηροκάστρου, όπως επίσης και το βωμό του θεού Απόλλωνα. Κοντά στην περιοχή του Μαύρου Βράχου, περίπου 2 χιλιόμετρα βορειοανατολικά του Σιδηροκάστρου του νομού Σερών, βρίσκεται η τοποθεσία των ζεστών νερών. Δίπλα από τους πρόποδες του Μαύρου Βράχου περνάει η κοιλάδα του Κρουσοβίτη, που διαρρέεται από τον ομώνυμο ποταμό. Σε αυτό το σημείο ο ποταμός διασχίζει μια ομαλή ανοιχτή περιοχή με αλλαγές κατεύθυνσης ανάμεσα σε πυκνή βλάστηση που φτάνει μέχρι τις όχθες του. Όσο ακολουθούμε τη ροή του ποταμού, η κοιλάδα στενεύει και υψώνεται στις όχθες του επιβλητικές ορθοπλαγιές και απότομα βράχια. Σε αυτό το τμήμα συναντάμε δύο τεχνητούς καταράκτες, οι οποίοι έχουν δημιουργηθεί έπειτα από την κατασκευή δύο αναβαθμών, ενώ παράλληλα σχηματίζεται και μια μικρή λίμνη. Έπειτα από τους τεχνητούς καταράκτες, ο ποταμός Κρουσοβίτης συνεχίζει τη ροή του σε ένα περιβάλλον που χαρακτηρίζεται από πυκνή βλάστηση, κυρίως πλατάνια από βράχους με σχηματισμούς που έχουν δημιουργηθεί από τη ροή του νερού. Έχοντας διανύσει μια μικρή απόσταση δίπλα στον ποταμό, αντικρίζουμε ένα εντυπωσιακό τοπίο. Αρχικά το ποτάμι ακολουθεί μια υπόγεια διαδρομή για περίπου 130 μέτρα. Παράλληλα, τα νερά θερμών πηγών που βρίσκονται σε απόσταση περίπου 400 μέτρων από την κήτη του ποταμού τον συναντάν στα σημεία εισόδου και εξόδου του από την γη. Σε αυτά τα σημεία σχηματίζονται δύο εντυπωσιακοί καταράκτες ύψους περίπου 15 μέτρα ο καθένας. Οι πηγές ονομάζονται θερμές, καθώς το νερό τους έχει θερμοκρασία περίπου 23 βαθμούς Κελσίου, ενώ η περιοχή οφείλει το όνομά της στην ύπαρξή τους. Εκτός από το εντυπωσιακό φυσικό τοπίο το οποίο παρατηρούμε, η τοποθεσία είναι μοναδική, καθώς πίσω από τους καταράκτες υπάρχουν οι δύο είσοδοι ενός από τα μεγαλύτερα τραβερνητικά σπήλαια στον κόσμο. Το σπήλαιο έχει μήκος περίπου 130 μέτρα και διαθέτει 4 θαλάμους, οι οποίοι συνδέονται με μικρά και μεγάλα περάσματα. Το ύψος του σπηλαίου κυμαίνεται από μισό μέτρο έως 12 μέτρα, και το πλάτος του από μισό έως 15 μέτρα. Κατά μήκος του σπηλαίου ρέει υπόγεια ο ποταμός, ενώ υπάρχει αρκετό ταρακτικό διάκοσμο και πολλές νυχτερίδες. Το σπήλαιο δεν είναι προσβάσιμο στο κοινό, αλλά μόνο με ειδικά εξειδικευμένα άτομα. Η περιοχή των ζεστών νερών δίνει την ευκαιρία στον επισκέπτη να παρατηρήσει και να θαυμάσει τοπία εξαιρετικού φυσικού κάλους. Τοπία που χαρακτηρίζονται από πυκνή βλάστηση, κυρίως πλατάνια και πεύκα, νερά και βράχους με ιδιαίτερους σχηματισμούς και φυσικά τους τεχνητούς και φυσικούς καταράκτες. Το τοπίο συμπληρώνεται με την ύπαρξη αυτού του ιδιαίτερου σπηλαίου, το οποίο όμως δεν είναι προσβάσιμο ακόμη. Κοντά στο σημείο που βρίσκονται οι καταράκτες υπάρχει και ένας χώρος που εικάζεται πως ήταν βωμός του θεού Απόλλωνα. Την ύπαρξη του μαρτυρά μια επιγραφή που βρίσκεται έξω από τον χώρο και μας προειδεάζει πως στον χώρο αυτό γίνονταν προσφορές στο θεό Απόλλωνα. Την πεποίθηση πως ο μαύρος βράχος φιλοξενεί στα σπλάχνα του τον νυμφαίο του Απόλλωνα εκφράζει ο Σύλλογος Σπηλαιολογίας Συντικής, ο Μαύρος Βράχος, βασιζόμενος στα αρχαιολογικά ευρήματα που ήρθαν στο φως μετά από την προσπάθεια του να ανακαλύψει ένα στόμιο σπηλαίου σε εργασίες του 2004. Στο σημείο αυτό φτάσαμε στο τέλος της παρουσίασης. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να πατάτε το κουμπί με το καμπανάκι. Ευχαριστώ.